Παναγία μου, ολόκληρη. Πού μπορώ να βρω μια λαμπαδίτσα να ανάψω, αγαπητή μου, Μια λαμπαδίτσα θέλω, γλυκιά μου. Ευχαριστώ πολύ. Και θα ρίξω τα λεφτουδάκια. Και άρτο να πάρω. Θα πάρω μετά, γλυκιά μου. Θα ανάψουμε. Α, εκεί κάτω είναι, Εντάξει, ψυχή μου, σε ευχαριστώ. Και θα ρίξω μετά τα χρήματα. Αχ, καλό χάρη, Παναγία μου. Ναι, θα πάρω καρτέλο μου. Εντάξει, μην ταλαιπωρείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Υγεία μας, δεν είναι η Παναγία μας. Υγεία. Παναγία μου. Έφερα τη λαμπάδα που σου έταξα. Ανάβω αυτό το κάνω. Συγχάρω σου, Παναγία μητέρα. Παναγία μου. Σε παρακαλώ. Να αναπαύσει, μητέρα μου. Την Κυριακού σε Μιχάλα Δραδάκη, την κόρη της Κυριακής. Την πατέρα μου τον Ανδρέα τον Δραδάκη, το γιο της Θοδώρας. Την αγαπημένη μου Άννα Γαβρέλο, σαν κοβακόρη της Τατιάνας. Τη γιαγιά του Στέφανο, Άννα Κοντατή. Άννα Κοντατή Πετραλή. Σου ζητάω να μου δώσει υγεία. Φώτιση, θα σε έχω πάντα στην καρδιά μου και να με προστατεύεις από κάθε κακό. Και γύρισε κοντά μου τον άνθρωπό μου που έχει φύγει χωρίς λόγο. Και το στερούμε χωρίς λόγο, Παναγία μου, αγαλόγαρη, εσύ μου τον έδωσες και εσύ μου το πήρες. Σε παρακαλώ, Παναγία μου. Δώσε μου τον άνθρωπο μου κοντά μου. Σε παρακαλώ, ξέρεις εσύ τι λέω. Ξέρεις εσύ τι σου ζητάω. Να είσαι ευλογημένη. Ταπεινά σε προσκυνώ. Μάνα μου γλυκιά, μητέρα του ουρανού. Πάντα κοντά σου και να με προστατεύεις από τους κακούς ανθρώπους. Αμήν. Κυρία του ουρανού. Μεγάλη συγκίνησή μου σήμερα στην κοίμηση της Παναγιάς μας. Βοήθειά μας, ο Θεός με εμάς. Εύχομαι να έχετε υγεία όλος ο κόσμος και να βλέπετε την πραγματικότητα της ζωής. Εύχομαι, Παναγία, να σας χαρίσει φώτιση. Απευθείας μετάδοση από τον Ιερό Λαό Ελευθερότριας και Πολιτείας. Παναγία μαζί σας και ό,τι επιθυμείτε να το στο δίνει. Και όχι το δικό μου πόνο, τόσο πόνο κάθε μέρα, τόσο πόνο. Κάθε μέρα τόσο πόνο.